υγιής αρρώστους σε φάση ανάρρωσης. Δηλαδή, ήταν μια καθαρά φάση κερδοσκοπίας, συγχρόνως. Η μείωση του χειρουργικού έργου στο δημόσιο έδωσε δυνατότητα σκληρότητας και δραστηριότητας στον ιδιωτικό τομέα. Οπότε, για τον ιδιωτικό τομέα ήταν μια ευκαιρία σε όλη αυτή την περίοδο. Ενώ έχουμε αυτά τα δεδομένα, ότι τα κρατικά συστήματα υγείας είναι απαραίτητα για την αντιμετώπιση των υγειονομικών κρίσεων, στην Ελλάδα τι βλέπουμε. Βλέπουμε τα κλειστά νοσοκομεία, γύρω στα 9-10 νοσοκομεία που έχουν κλείσει, δεν ανοίγουν. Δεν γίνονται προσλήψεις. Απολύονται. Αλλάζουν οι σχέσεις εργασίας. Επικουρικοί γιατροί, επικουρικό προσωπικό. Συνεχίζεται η υποστελέχωση του συστήματος και τη στιγμή που έλειπαν μερικές χιλιάδες ατόμων προσωπικού, αυτό επιδεινώνεται. Μόνο τα δύο τελευταία χρόνια από το ιατρικό προσωπικό πάνω από 2.500 συναδέλφων ή συνταξιοδοτήθηκαν ή έφυγαν. Αν βάλετε και τις άλλες σχέσεις εργασίας που υπήρχαν κατά καιρούς για το επικουρικό προσωπικό, καταλαβαίνετε τι συνέβη. Μετά απεδείχθη περίτρανα ότι ήταν η επίκληση του μη εμβολιασμού για να τεθούν σε αναστολή κάποιοι συνάδελφοί μας, οι οποίοι για τους δικούς τους λόγους δεν τους σχολιάζουμε τώρα, δεν εμβολιάστηκαν, βρέθηκαν άλλες 5-6.000 εκτός υπηρεσίας. Καταλαβαίνετε ότι αμέσως αποδεκατίστηκε περαιτέρω το σύστημα. Και τώρα, ενώ συνέβαιναν αυτά, αν δείτε την χρονολογική σειρά των γεγονότων, νωρίτερα τον Φεβρουάριο του 20 είχε βγει η διανέωση σε ένα think tank που είναι υπό την ευθύνη και υπό την αιγίδα και υπό την χρηματοδότηση του Συνδέσμου Ελληνικών Επιχειρήσεων και Βιομηχανιών. Έβγαλε το πρόγραμμα περί νέου ΕΣΥ και επικαλέστηκε μάλιστα ως αναγκαιότητα της δημιουργίας του νέου ΕΣΥ παρόλη την αναγκαιότητα που υπάρχει για τις υπηρεσίες που παρέχει, τις οποίες εκφυλίζονται και είναι σημαντικές, η ανοργανωσιά και πώς το αναφέρει, τέλος πάντων υπάρχει μια αντιφατική εισαγωγή όσον αφορά το σχέδιο για το νέο ΣΥ, επανέρχεται πάλι το Σεπτέμβριο, σαν λαγός πάλι, να προβάλλει το νέο ΣΥ. Και βλέπουμε